Και κύριοι, ο κύριος Ραΐζης, με μεγάλη του λύπη, δεν είναι απόψε μαζί μας, γιατί έχασε τη μοναδική αγαπημένη του ξαδέρφη και σήμερα ήταν η εξώδιος ακολουθία. Έτσι δεν μπόρεσε να παρευρεθεί στην πόλη μας, που τόσο αγαπάει. Όμως, θα διαβάσω την ομιλία του, γιατί εκτός του ότι είναι ένας διακεκριμένος καθηγητής του Πανεπιστημίου Αθηνών, είναι συμπρόεδρος της Διεθνούς Βυρονικής Εταιρείας και διευθυντής σπουδών του Κέντρου Έρευνας και Μελέτης για τον Λόρδο Βύρωνα και τον Φιλελληνισμό της Βυρονικής Εταιρείας. Και γι' αυτό αυτή η παρουσίαση απόψε. Ο Λόρδος Μπάιρον και ο κόσμος των διανοουμένων. Κάθε μεγάλος και διάσημος άνθρωπος, καλλιτέχνης ή δημόσιος παράγων, φεύγοντας από τη ζωή προς την αιωνιότητα, αφήνει πίσω του μνήμες και αναμνήσεις, οι οποίες σπάνια συμφωνούν απόλυτα, ενώ πολύ συχνότερα διαφέρουν μεταξύ τους, ακόμα και στο βαθμό να είναι διαμετρικά αντίθετες. Για παράδειγμα, ας θυμηθούμε από το χώρο της λογοτεχνίας την περίπτωση του Διονυσίου Σολομού και από το χώρο της πολιτικής την περίπτωση του Ελευθερίου Βενιζέλου. Ομότεχνοι του Σολομού, σύγχρονοι του, όπως ο Σούτσος, ή σύγχρονοι μας, όπως ο Κώστας Βάρναλης, υπογράμμισαν την αδυναμία του εθνικού μας ποιητή να συμπληρώσει και ολοκληρώσει τα ώριμα αριστουργήματά του, όπως η ελεύθερη πολιορκημένη, ή να διατυπώσει ξεκάθαρα και κατανοητά τους φιλοσοφικούς στοχασμούς του, όπως εύγλωτα υποστήριξε ο Βάρναλης ως φιλόλογος, ο Σολομός, χωρίς μεταφυσική, στο βιβλίο του. Η μεγαλουργία του Βενιζέλου στην πολιτική και κοινωνική εξέλιξη και ανάπτυξη της Ελλάδος εξακολουθεί να ενθουσιάζει τους ιστορικούς σχολιαστές των καιρών μας, ενώ όμως υπάρχουν και αυτοί που τονίζουν τα σφάλματά του και τον θεωρούν υπεύθυνο για τη μικρασιατική καταστροφή του 1922 και την μη ανάδειξη του βασιλέως Κωνσταντίνου ως ελευθερωτού της Κωνσταντινουπόλεως και πραγματικού διαδόχου του αυτοκράτορα Κωνσταντίνου Παλαιολόγου. Τέτοιες αλληλοσυγκρουόμενες θέσεις ή αντιλήψεις αναπόφευκτα φέρνουν στο νου μας το σοφόρητο των προγόνων μας, ουδής προφήτης εν τη εαυτού πατρίδη, το οποίο βεβαίως είχε την πιο τρανή του επαλήθευση στην περίπτωση του Ιησού Χριστού στην εβραϊκή ιστορική παράδοση. Ο Λόρδος Μπάιρον, τόσο όσο ζούσε, όσο και μετά το θάνατό του στο Μεσολόγγι το 1824, ενέπνευσε θαυμασμό και ενθουσιασμό σε γνώστες του έργου και του βίου του, αλλά και αντιπάθεια και αγανάκτηση στον κόσμο των διανομένων Βρετανών ή ξένων της εποχής του ή μεταγενεστέρων καιρών. Από τις δωδεκάδες καταγεγραμμένων απόψεων κάθε είδους που η προσεκτική έρευνα φέρνει στην επιφάνεια, θα περιοριστώ να αναφέρω μερικά εντυπωσιακά παραδείγματα που η κρίση μου θεωρεί σωστά και πραγματικής διαχρονικής αξίας. Αρχίζοντας από την πατρίδα του Λόρδου Μπάιρον, τη Βρετανία, εντάχει θα υπενθυμίσω ότι οι αναγνωρισμένοι και όριμοι ποιητές της εποχής του, ο William Wordsworth και ο Samuel Taylor Coleridge, αντιπαθούσαν έντονα την ποίηση και διαγωγή του νεωτέρου τους Λόρδου ποιητή. Αντίθετα, οι ακριβώς σύγχρονοι του John Keats και Percy Shelley εθαύμαζαν τα δημιουργήματά του και έδειχναν απέραντη κατανόηση στις ανθρώπινες αδυναμίες του. Και οι δύο τους συνέθεσαν ωραιότατα λυρικά με τίτλο «Σονέτο στον Μπάιρον» το 1814 ο Keats και το 1821 ο Shelley, όπου δείχνουν μεγάλη ευαισθησία για την ποίησή του και το δράμα του βίου του. Εξίσου στοχαστικά είναι και τα τετράστιχα του μεταγενέστερου John Clare το 1835, που ορθότατα τονίζουν την αιώνια αξία της τέχνης του. Αξιοπρόσεκτη κατά την κρίση μου είναι και η ποιητική μαρτυρία του Αγγλικανού ιερέα και κριτικού Reverend William Lisle Bowles. Μια έκδοσή του των ποιημάτων του Alexander Poe, ποιητή που ο Μπάιρον εθαύμαζε, είχε προκαλέσει την ανταλλαγή επιστολών με τον Μπάιρον,
ο οποίος τον επέκρινε για τις γνώμες του περί Πόου. Ο έντιμος πάστορας, αφού πέθανε ο Μπάιρον, εδημοσίευσε σε πρωτοχρονιάτικο τόμο περιοδικού το 1826 ποίημα 6 ωραίων σπενσερικών στροφών, όπως του Μπάιρον, με το χαρακτηριστικό τίτλο «Το τελευταίο προσκύνημα του Τσάιλ Χάρολντ», όπου αναφέρεται στη θυσία του ποιητή στο Μεσολόγγι και ως ιερωμένος υπονοεί ότι ο Μπάιρον κέρδισε άφεση των αμαρτιών της σκανδαλώδους ζωής του με αυτή την αφοσίωσή του στην ελευθερία της Ελλάδος. Η πρώτη στροφή αποδίδεται ως εξής. Έτσι τελείωσε του Τσάρλοντ η στερνή αποδημία. Στα παράλια της Ελλάδας ορθωμένος προσκαλούσε λευτεριά και ανταποκρίθηκαν οι αυτές της μία-μία φημισμένες και η Σπάρτη με τα δάση αντιχούσε ελευθεριά. Μα κοντά καραδοκούσε σκιάχτρο που με υψωμένο δόρυ όλο λιδωρία τον εκτύπησε και πέφτει βίος που μεσουρανούσε. Τότε άκουσαν της Σπάρτης βράχια άλλη θρηνοδία και ο Ηλισσός εστέναξε, πέθανε γενναιόδωρες στην εξορία. Ανάμεσα στους άλλους σπουδαίους λογοτέχνες της χώρας του, θετικότατα εκφράστηκαν για τον Μπάιρον ο Σερ Βόλτερ Σκοτ, ο Τζον Ράσκιν, ο Μάθιου Άρολντ και ο Άλφρεντ Τένισον. Από τους πολιτικούς της Βικτωριανής εποχής, ο Τόμας Μπάμπιγκτον Μακόλι έγραψε διθυραμβικά για τον πιο διακεκριμένο ποιητή του αιώνα, ενώ ο διάσημος και δημιουργικός πρωθυπουργός της βασίλισσας Βικτωρίας, ο Μπένσαμεν Ντιζραέλι, χαρακτηριστικά δήλωσε το 1871. Ο Μπάιρον ήταν τόσο μεγάλος άνθρωπος που έχω λησμονήσει τα ελαττώματά του. Επιπλέον, απέθανε θαυμαζόμενος, όχι στη χώρα του, αλλά σεβαστός και λατρεμένος σε ολόκληρη την Ευρώπη. Στην εποχή μας, ο γνωστός και φιλέλλην πολιτικός και αρχηγός του Εργατικού Κόμματος, ο Σερ Μάικλ Φουτ, συνέγραψε ογκώδες σύγγραμμα το 1988, του οποίου ο τίτλος μεταφράζεται «Η πολιτική του παραδείσου, μία δικαίωση του Λόρδου Μπάιρον», όπου απορρίπτει πιστικά τα επιχειρήματα συντηρητικών και κοινικών κριτικών του Μπάιρον, οι οποίοι προσπάθησαν να μαυρώσουν την ιστεροφημία του, υποστηρίζοντας ότι οι λόγοι και οι πράξεις του Μπάιρον υπέρ των εργατών υφαντουργίας και άλλων αναξιοπαθούντων της εποχής του ήσαν ιστερόβουλοι, γιατί με αυτή τη διαγωγή ήθελε να γίνει αρεστός στην εργατική τάξη και να προφυλάξει έτσι τη κτηματική του περιουσία και τα έσοδά του. Περνώντας στη γειτονική Γαλλία, μας ελκύει την προσοχή η δήλωση του μεγάλου Βίκτορα Ουγκό, όταν έμαθε ότι ο Βίρον δεν ζούσε πια. Ο θάνατος του Λόρδου Μπάιρον κατά ανάγκη μας έπληξε ως μια εγχώρια καταστροφή. Σε ωραίο ποίημα που συμπεριέλαβε στη συλλογή του τα Ανατολίτικα 1829, όπου πολλά λυρικά του είναι έντονα φιλελληνικά, βρίσκουμε και το επιτυχέστατο που περιέχει τους εντυπωσιακούς στίχους. Η αρχαία Ελλάς υμνήθηκε από τον όμηρό της. Η νέα Ελλάς υμνήθηκε από τον Μπάιρον της, εξισώνοντας έτσι τις δύο Ελλάδες, αλλά και τους δύο ραψοδούς της. Πολλοί είναι οι Γάλλοι λογοτέχνες που επένεσαν τον Βρετανό συναδελφό τους για τον α ή β λόγο ο καθένας. Περιορίζομαι να αναφέρω τον ποιητή Λαμαρτίνο, τον πεζογράφο Σταντά, τον κριτικό Σεμποβέ, τον ποιητή Σαντομπριάν. Από αυτούς, οι λογοτέχνες εκτόνισαν εκλεκτικές συγγένειες που είχαν με τον Μπάιρον σε διάφορες φάσεις της ζωής ή του έργου τους, ενώ ο κριτικός δεν εδίσταξε να γράψει. Υπάρχουν μόνο τρεις μεγάλοι ποιητές, ο Μπάιρον, ο Μίλτον και ο Πίνδαρος. Προφανώς, υπολογίζοντας την τεράστια απήχηση που είχε ο καθένας τους στην πνευματική ζήμωση της εποχής του. Στη Γερμανία δεν έμεινε ασυγκίνητος ο μέγιστος των συγγραφέων και στοχαστών της, ο πολύς Γκέτε, η κρίση του. Ο Μπάιρον αναμφίβολα πρέπει να θεωρηθεί ως η μεγαλύτερη ιδιοφυΐα της εποχής του. Η δόξα που έχει επισορεύσει στη χώρα του δεν έχει όρια στη λαμπρότητά της και είναι ανυπολόγιστη στις συνέπειές της. Δείχνει έτσι την εκτίμηση που του είχε. Βεβαίως γνωρίζουμε ότι στο δεύτερο μέρος του αριστουργηματικού του Φάουστ,
Ο γοητευτικός χαρακτήρας εφορίων έχει ως υπόδειγμα του τον φιλέλληνα Βρετανό ποιητή. Αλλά και όταν το 1823 ο Γκέτε έμαθε ότι ο Μπάιρον καθοδόν προς την επαναστατημένη Ελλάδα θα εστάθμευε λιγάκι στο Λιβόρνο, του έστειλε ως δώρο μία ωραία κασετίνα, μέσα στην οποία υπήρχε ένα φύλλο χαρτί, με τους στίχους που συνέθεσε προς τιμήν του, χαιρετίζοντάς τον για το ιστορικό έργο που επήγαινε να επιτελέσει ως ιερή υποχρέωση, δηλαδή να βοηθήσει στην απελευθέρωση της μάνας του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Και ο νεαρός ποιητής Χένρι Χάινε ελάτρεψε τον ποιητή που αγαπούσε την Ελλάδα όσο και ο ίδιος. Στο κείμενό του διαβάζουμε: «Ο Λόρδος Μπάιρον πέθανε στο Μεσολόγγι. Η μεγάλη αυτή καρδιά έπαψε να χτυπά. Η καρδιά που ήταν μεγάλη, που χωρούσε μεγάλα αισθήματα. Ναι, αυτός ο άνθρωπος ήταν μεγάλος. Μέσα στις θύελές του άνοιγε νέους δρόμους». Τα λόγια αυτά φυσικά μαρτυρούν την ψυχική ταύτιση του νεαρού Χάινε με τον ορμητικό και συγκράτητο Μπάιρον της νεότητάς του. Ο σοβαρός φιλόσοφος Νίτσε μίλησε για την εντύπωση που του έκανε το δράμα Manfred του Μπάιρον, ιδίως η συναισθηματική του ταύτιση με τον δικό του εσωτερικό κόσμο, περισσότερο από τον Φάουστ της γερμανικής παράδοσης. Για τον Νίτσε, ο Μπάιρον ήταν με τα λόγια του ένας από τους πιο μεγάλους που μπορεί κανείς να εμπιστεύεται τα ένστικτά του. Και ο γνωστός πολιτικός φιλόσοφος Φρίντριχ Έγκελς, εκ των θεμελιωτών της αριστερής ιδεολογίας, εθεώρησε τους δύο Βρετανούς φιλελεύθερους ποιητές σπουδαίους ενισχυτές του φιλελεργατικού φρονήματος. Έγραψε τη λέξη «Οι μεγαλοπρεπείς προφήτες, ο Σέλι και ο Μπάιρον, με όλο το πάθος και την καυστική του σάτυρα για τη σύγχρονη τους κοινωνία, είχαν τους περισσότερους αναγνώστες ανάμεσα στους εργάτες». Πολύ ενδιαφέρον έχει και η γνώμη του Άρθουρ Σοπενχάουερ, φιλοσόφου της απεσιοδοξίας για το γενικό κοινό. Ο μεγαλύτερος ποιητής της Αγγλίας, μετά τον απαράμιλο Σέξπιρ, δεν επετράπει να έχει μνημείο στα βαΐο Westminster, το εθνικό της Πάνθεον, μαζί με άλλους μεγάλους άντρες. Και αυτό απλούστατα, γιατί ο Μπάιρον ήταν τόσο έτοιμος που δεν έκανε παραχώρηση στο αγγλικανικό παπαδαριό, αλλά ακολούθησε το δικό του δρόμο, ανεμπόδιστος από αυτούς, εννοώντας τις υποκρισίες τους. Ενώ ο μέτριος Wordsworth, ο συχνός στόχος της γελιοποίησής του, είχε το άγαλμά του κατάλληλα τοποθετημένο στο αβαΐο Westminster το 1854. Κοινωνιολογικές και ψυχολογικές είναι γενικά οι παρατηρήσεις των Ρώσων συγγραφέων για τη ζωή και την ποίηση του Μπάιρον. Ο βαθιστόχαστος μυθιστοριογράφος Φιοντόρ Ντοστογιεύσκι έγραψε με οξυδέρκεια «Τα παλιά είδωλα έγιναν συντρίμμια, γιατί δεν υπήρχε καμία διέξοδος». Τότε ακριβώς έκανε την εμφάνισή του ένα νέο ρωμαλαίο πνεύμα, ο Μπάιρον. Ο ομότεχνος του Μιχαήλ Λεμόντορφ με λογοτεχνικό τρόπο έγραψε «Ο Μπάιρον επήγαινε σαν το ελεύθερο κύμα της θάλασσας, όπου τον οδηγούσαν οι ποιητικοί άνεμοι που παρασύρουν τους διάσημους της τέχνης». Πόση αλήθεια κρύβεται σε αυτή την παρατήρηση του συγγραφέα που συνέθεσε έργα με καθαρά πυρονική πνοή, όπως το ένας ήρωας της εποχής μας. Ο αριστερός ιδεολόγος Μαξίμ Γκόρκι με ορθότητα παρατήρησε «Ο Μπάιρον ήταν ο μεγαλόπνοος ποιητής που αφιέρωσε όλες του τις δυνάμεις για την απελευθέρωση της ανθρωπότητας από τους τυράννους, θερμός και αγέροχος αγωνιστής της ελευθερίας των λαών». Ο μέγιστος Ρώσος ποιητής ο Αλεξάνδερ Πούσκιν, στα ωραία τετράστιχα του λυρικού του στη θάλασσα, αναφέρεται στον εξόριστο μεγάλο Ναπολέοντα στο νησί Αγία Ελένη και συνεχίζει «Ο σαν τον θόρυβο της καταιγίδας ένα άλλο πνεύμα έφυγε από μας, ένας άλλος της σκέψης μας κυβερνήτης. Χάθηκε θρηνούμενος από την ελευθερία, αφήνοντας τη γυρλάντα του στον κόσμο. Ήχησε και λησομάνισε ταραγμένη από τρικυμία, «Ω θάλασσα,
Αυτός ήταν ο βάρδος σου. Φυσικά υπονοώντας τον Μπάιρον, αλλά και σαν κριτής της ποίησης, ο Πούσκιν εύκολα επισήμανε την αλλαγή στάσης του Μπάιρον στα τελικά άσματα του Τσάιλντ Χάρολντ σε σχέση με τα δύο πρώτα. Από την Ισπανία πρέπει να θυμηθούμε τα σωστά λόγια του Χουάν Καστελάρ. Τι δεν οφείλει η Ισπανία στον Μπάιρον? Από τα χείλη του ήρθαν οι ελπίδες και οι φόβοι μας. Μας έχει βαφτίσει με το αίμα του. Και αυτή η δήλωση ψυχικής ταύτισης εντυπωσιάζει. Στη γειτονική μας Ιταλία, τα σχόλια παρουσιάζουν ιδιαίτερη ποικιλία, πλούτο και βάθος. Σαν κριτικός ο Ματζίνι μας τονίζει ότι από την εποχή του Μπάιρον οι κάτοικοι αυτής της Υπήρου μάθανε να μελετούν τον Σέξπιρ και κάπου αλλού με οξύνια σχολιάζει την έλλειψη θετικής προοπτικής για τον λεγόμενο πυρρωνικό ήρωα. Το κενό της ζωής και του θανάτου της μοναχικής ατομικότητας ουδέποτε συνοψίστηκε τόσο δυνατά και αποτελεσματικά όπως στις σελίδες του Μπάιρον. Οι Ιταλοί πολιτικοί πατριώτες που έπαιξαν καταλυτικό ρόλο στην ενοποίηση και αναγέννηση της χώρας τους τον 19ο αιώνα κατέθεσαν τα εξής για τον Μπάιρον. Ο Καμίλο Καβούρ είπε «Αυτός ο ποιητής για πολύ χρόνο θα ευνοείται από τα δυνατά πνεύματα και όλους εκείνους με ιδιαίτερα έξοχη ευαισθησία ή πολύ ανώτερες διαθέσεις». Ο Μπάιρον μπορεί σωστά να αποκαλείται με τον τίτλο του μεγαλύτερου ποιητού του 19ου αιώνα, όπως ήταν ο Βολτέρος του 18ου αιώνα, και συνιστά πατριωτικό έργο για έναν Άγγλο να διαδίδει αυτή την τρανή ιδιοφυΐα. Ο γνωστός μας φιλέλλη και δημοκράτης αγωνιστής, ο Γιουζέπε Γκαριμπάλντι, δήλωσε «Ψάχνοντας ανάμεσα στους μεγαλύτερους τραγουδιστές της ανθρωπότητας, βρήκα ένα Βρετανό που σε έψαλε επάξια, ο Ιταλία, και στον οποίο πραγματικά οφείλεις αιώνια ευγνωμοσύνη, τον Μπάιρον. Ο μέγας μπάρδος και ο ήρωας των Θερμοπυλών θυμήθηκαν ότι η ανδρική αρετή των σπουδαιωτέρων σου ανθρώπων θα μπορούσαν να σταθούν δίπλα στα θαύματα της Ελλάδος». Διαπλέοντας το Ιόνιο πέλαγος, αφήνουμε την Ιταλία που τόσο αγάπησε ο ποιητής και φτάνουμε στη χώρα του παιδικού του ονείρου και της ανδρικής του θυσίας για την ελευθερία της, στην Ελλάδα μας. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος το 1931 ως πρωθυπουργός της τότε ελληνικής δημοκρατίας επισκέφτηκε το Χάκναλ, όπου αναπαύεται ο Μπάιρον στην κρύπτη της Εκκλησίας της Μαρίας Μαγδαληνής και σημείωσε στο βιβλίο επισκεπτών του αρχαίου αυτού ναού. Τον ευγνωμονούμε, όχι μονάχα για ό,τι έκανε, αλλά γιατί είχε τη σωστή αίσθηση αναλογιών στη συμπάθειά του και στην κρίση του. Ήρθε να θυσιαστεί για την Ελλάδα, όμως χωρίς να τον βαραίνουν υπερβολικές αυταπάτες, χωρίς να θερήσει διάψευση ούτε να τη σπείρει και μεταξύ των άλλων. Ποιητική ιδιοφυΐα, αλλά και διάνοια πολιτική, συνέλαβε ακριβώς και πραγματικά την κατάσταση. Αρκετά χρόνια αργότερα, ο Παναγιώτης Κανελόπουλος, δημιουργικός λόγιος και πολιτικός, μετά από παρόμοιο προσκύνημα στο Χάκναλ, έγραψε στον τόμο για τον Μπάιρον στο περίφημο έργο του «Ιστορία του Ευρωπαϊκού Πνεύματος». Δεν υπάρχει άλλος ποιητής που να εσήμανε στην εποχή του σε ολόκληρη την Ευρώπη ό,τι εσήμανε ο Μπάιρον, και δεν υπάρχει άλλος που να έγινε όπως έγινε ο Βύρωνας, εθνικός ήρωας μιας άλλης χώρας, όχι της δικής του, και λατρεύεται έως σήμερα σαν εθνικός ήρωας των Ελλήνων. Είναι ένα μοναδικό φαινόμενο στην ιστορία του ευρωπαϊκού πνεύματος, στην ευρωπαϊκή ή και την παγκόσμια ιστορία γενικά. Αλλά στον χώρο της λογοτεχνίας, η πατρίδα μας έχει την πρωτιά στους ποιητικούς επένους για τον Μπάιρον και στην προσφορά του στην Ελλάδα. Ποιος δεν θυμάται τις ελεγγυακές οδές για τον Βρετανό φιλέλληνα που συνέθεσαν οι εθνικοί μας ποιητές Διονύσιος Σολωμός και Ανδρέας Κάλβος ευθύς μετά το θάνατό του? Ποιος δεν γνωρίζει τα λυρικά που του αφιέρωσαν οι διάσημοι ποιητές μας σε χρονολογική σειρά,
Αγγελική Πάλη, Ιωάννης Καρασούτσας, Άγγελος Βλάχος, Αλέξανδρος Αμαρτζίδης, Φίλιππος Ιωάννου, Αριστομένης Προβελέγιος, Κωστής Παλαμάς, Μιλτιάδης Μαλακάσης, Γιώργος Αθάνας, Σωτήρης Κήπης, Κώστας Καριωτάκης, Ιωάννης Γρυπάρης, Γεώργιος Δροσίνης, Μαρίνος Βουρός, Σπύρος Μελισσινός και άλλοι. Αρκετά από αυτά τα ποίηματα τα εμπνεύστηκαν από διάφορες ειδικές εκδηλώσεις, όπως το στήσιμο ενός μνημείου ή η επέτειος των 100 χρόνων από τη θανήτου το 1924 ή και των 150 χρόνων το 1974. Τα περισσότερα γράφτηκαν σε ωραία δημοτική, λίγα σε καθαρεύουσα ή αττικίζωσα του 19ου αιώνα, ένα σε αρχαία ελληνικά και ένα ωραιότατο σε ομηρικό δακτυλικό εξάμετρο. Ιδιαίτερα γοητευτικά ανάμεσά τους είναι τα σονέτα. Με το πιο πρωτότυπο από αυτά, το ολιγόλογο, επιγραμματικό και ταχύρυθμο Μπάιρον του Κώστα Καριωτάκη, κλείνω την ομιλία μου. Ο Έλληνας ποιητής μας λέει ότι ο Μπάιρον ένιωσεν ότι του ήταν η στίχη άχαρη τύχη και ματαιώτη. Μα ποια λαμπρότη εκεί στα τείχη και ποια στα ρίχη ένδοξη νιώτη. Γίνονται οι γέροι γάβροι, θα ορμήσει ανδρό λουλούδι και ο Μπάιρον ξέρει πώς να το ζήσει το θείο τραγούδι. Σας ευχαριστώ. Μία σημείωση, μου το είπε ο κύριος καθηγητής να το πω, αυτό που λέει οι γέροι γάβροι, οι λόγοι λένε το γενναίο γάβρο. Και όταν ο Καζαντζάκης μετέφρασε την Ιλιάδα, έγραψε «Έτσι έθαψαν τον Έκτορα το γάβρο καβαλάρι». Ευχαριστώ.